φταίξα, γιατί, δολοφόνε, γιατί. Death would be at a loss. It's the prospect of death that drives us to greatness, to the god of healing Asclepius, to pay his debt. What debt might that be? Ευτυχία. Ακόμα δεν μπορώ να καταλάβω αν τη γνώρισα ή όχι. Νομίζω πως η ευτυχία είναι ένα άπιαστο όνειρο. Το κυνηγάς, το θες, αλλά μόλις κάνεις να το φτάσεις, κάποιο αόρατο χέρι έρχεται και στα κάνει όλα κομμάτια. Δεν έχω. Δεν μου άφησε ο πατέρας σου σήμερα. Έλα στα ψηφιά τώρα, εσύ πάντα έχεις. Αλήθεια σου λέω, δεν έχω. Δεν με τσατίζεις τώρα, βρανιάτικα, δώσε κατάλληλο να τελειώνουμε. Πού τα έχεις τα λεφτά, πρώτο μου. Κάτσε έλα μωράκι, τρέψε λίγο μου. Τι αυτό γάμο τώρα. Αγιά σου άσυσε καλά. Τι αγιά σου γάμο. Ασπίτησε πάρα καλό. Της Κατσούλας του είχε εκτιθεί ότι ο Μίχος διέπραξε τον τρίτο πόνο με θύμα την 25χρονη Σουλτάνα Κρίσικιάν στις 28 Αυγούστου του 1992. Στο σημείο αυτό να πούμε ότι η αστυνομία είχε αποδώσει τότε το θάνατο της Κρίσικιάν σε παθολογικά αίτια. Θέλω να στείλω συγγνώμη, συγχώρεση από την οικογένεια των θυμάτων, των άνθρωπων που βλάψαμε, από την ίδια την κοινωνία και από τον ίδιο το Θεό. Το παραδέχτηκε ο ίδιος ότι έχει πει στους σατανιστές. Εμείς κάναμε πολύ αγώνα, δώσαμε. Τι θα θέλεις να μου πεις? Πώς προσπάθησες να ηρεμήσεις, ό,τι έχει γίνει, πώς βλέπεις σήμερα τα πράγματα? Θα την κάνει, έτσι είμαι και εγώ, δεν διαφέρω πουθενά. Απλά πράγματα. Πουθενά, απλά για μένα.
Λένε ότι εγώ είμαι τέτοιος. Αλλά καμιά φορά τα νεύρα, η όλη κατάσταση δηλαδή σε τρελαίνει πραγματικά. Αλλά είναι που με άφησαν όλοι μόνο μου. Και όταν είσαι μόνος, τι να κάνεις? Θα κάνεις και λάθη όπως θα κάνεις μόνο τα σωστά. Πώς αυτό κάνεις, τολμάς? Δεν έκανα τίποτα εγώ. Δεν κάνεις τίποτα. Άμα δεν ήσουν εσύ, το αδερφάκι μου θα ήταν εκεί μέσα τώρα, κατάλαβες? Γι' αυτό να μην σε ξαναδώ εδώ. Άμα ξαναπατήσεις το πόδι σου εδώ μέσα, στο κόψω, κατάλαβες?